κύριοι, φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω σήμερα στην εκπομπή Αυτοδιοικητικές Εκλογές 2023 και πολλές φορές σας έχω μιλήσει για την γυναικεία παρουσία στις αυτοδιοικητικές εκλογές, καθώς οι γυναίκες αποτελούν το ήμιση του πληθυσμού και έχουν σημαντικό ρόλο στην κοινωνία μας και η συμμετοχή τους στις εκλογές για την αυτοδιοίκηση είναι κρίσιμη για πολλούς λόγους. Οι γυναίκες μπορούν να φέρουν νέες ιδέες και προοπτική στην πολιτική σκηνή. Έχουν διαφορετικές εμπειρίες και οράματα, μπορούν να προσφέρουν διαφορετικές προσεγγίσεις για την επίλυση των προβλημάτων που αντιμετωπίζει η κοινωνία μας, αντιπροσωπεύουν τις ανάγκες του πληθυσμού και σήμερα για εμένα είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή να φιλοξενώ και πάλι στο στούντιο μια καταξιωμένη και αγαπητή στον κόσμο γυναίκα, την υποψήφια Περιφερειακή Σύμβουλο στον νότιο τομέα Αττικής, την κυρία Γκαλένα Βελίκοβα. Καλώς ήλθατε. Κυρία Τσέγκου, αγαπητή μου Μάγδα, χαίρομαι ειλικρινά που είμαι εδώ ξανά στο στούντιο για να μιλήσουμε για τις επερχόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές, στις οποίες έχω τη τιμή και τη χαρά να συμμετέχω και να μιλήσουμε βεβαίως για τις ιδέες, για τις σκέψεις και τα οράματα που έχουμε για την Αττική μας. Χαίρομαι πάρα πολύ ειλικρινά και ξεκινώ με το πρώτο ερώτημα. Ποιος ήταν ο κύριος λόγος που η Γκαλένα Βελίκοβα επέλεξε να ασχοληθεί με την πολιτική συμμετέχοντας στις αυτοδιοικητικές εκλογές? Κυρία Τσέγκου, ο βασικότερος λόγος είναι η καθημερινή συναστροφή που έχω εγώ εξαιτίας της επαγγελματικής μου δραστηριότητας με πάρα πολύ κόσμο. Βλέπω πως οι πολίτες ζητούν η κοινωνία να εκπροσωπείται από ανθρώπους οι οποίοι εργάζονται, είναι δραστηροί, βιώνουν καθημερινά τα προβλήματα της καθημερινότητας, έχουν δοκιμαστεί στην επαγγελματική τους πορεία και έχουν κριθεί για την προσφορά τους. Μετά από μια πετυχημένη πορεία 28 χρόνων, με σκληρή εργασία, θέλω να κάνω το βήμα, τώρα θέλω να το κάνω, γιατί είμαι βέβαιη ότι μπορώ να προσφέρω και να δώσω λύσεις σε προβλήματα και ζητήματα της περιφέρειας. Θέλετε να μου πείτε μερικούς λόγους που αξίζει κάποιος να σας βάλει σταυρό στις εκλογές? Και το ερώτημά μου είναι γιατί σε εσάς και όχι σε κάποιον άλλον υποψήφιο? Θα μου επιτρέψετε να επαναλάβω ότι κατεβαίνω στο νότιο τομέα και να πω ότι ζητώ την ψήφο των πολιτών στις αυτοδιοικητικές εκλογές, γιατί θέλω να καταθέσω νέες ιδέες. Και ως έμπειροι επιχειρηματίες και επαγγελματίες, έχω το ένστικτο και τη δυναμική να προωθήσω οικονομικές ευκαιρίες και να δημιουργηθούν θέσεις εργασίες που θα ενισχύσουν την τοπική οικονομία και επίσης να δεσμευτώ δημόσια πώς θα βελτιώσω και θα προσφέρω μέσα από βιώσιμες λύσεις την επίλυση των προβλημάτων της Αττικής. Γιατί ειλικρινά πιστεύω πως με τη στήριξη του κόσμου μπορούμε να χτίσουμε μια πιο δυναμική, βιώσιμη και πολιτισμένη Αττική για όλους τους κάτοικους. Κυρία Βελίκοβα, ποιο όμως είναι το δικό σας προσωπικό όραμα για την περιφέρεια Αττικής? Το όραμά μου. Σε όλες τις στοιχείες της ζωής μου έχω μάθει να δίνω το καλύτερο μου εαυτό προκειμένου να πετύχω το καλύτερο αποτέλεσμα, τόσο σε ατομικό επίπεδο όσο και σε συλλογικό επίπεδο. Οι διακρίσεις μου ως αθλήτρια αλλά και των αθλητών μου ως προπονήτρια είναι αποτέλεσμα της μεθοδικής εργασίας αλλά και την ικανότητα να εμπνέω τους γύρω μου αναδεικνύοντας τον καλύτερο τους εαυτό. Έχοντας πρότυπο τις αξίες της οικογένειάς μου, δεσμεύομαι να εργαστώ μεθοδικά με όλες τις δυνάμεις μου για να πετύχουμε τους αυριανούς στόχους για την περιφέρεια της Αττικής. Κυρία Βελίκοβα, θα ήθελα κλείνοντας να μας πείτε πού τοποθετείτε εσείς τον εαυτό σας, έτσι ώστε να μπορέσετε να προσφέρετε τα μέγιστα και βεβαίως να πούμε και σε ποιες περιοχές ζητάτε την ψήφο των πολιτών. Εξαιρετικά σημαντικό. Ναι, θα σας πω. Θα μπορούσα να φανώ χρήσιμη και να με εμπιστευτεί ο κόσμος προκειμένου να συμβάλλω στα τμήματα της περιφέρειας που αφορούν το πολιτισμό, το αθλητισμό, την εκπαίδευση, την υγεία, την οικογένεια βεβαίως. Αυτά τα ζητήματα πάντα εξελίσσονται και υπάρχουν προβλήματα που αναζητούν λύσεις από ανθρώπους που θα αναλάβουν και θα μπορέσουν να στηρίξουν επικοδομητικά, με δύναμη, με όρεξη και σκληρή δουλειά και θα το κάνουν για κάθε οικογένεια, κάθε παιδί και κάθε πολίτη της Αττικής. Με τη στήριξη των πολιτών μπορούμε να χτίσουμε μια καλύτερη Αττική
προάγοντας την ευημερία και βελτιώνοντας την ποιότητα ζωής των κατοίκων. Είναι και αυτό που ζητάει και ο κόσμος, έτσι, να είμαστε ειλικρινείς. Βεβαίως. Και εγώ σας καλώ λοιπόν να συμμετέχετε και να με στηρίξετε για ένα καλύτερο μέλλον της Αττικής στις περιοχές του νότιου τομέα που είναι Άγιος Δημήτριος, Άλυμος, Γλυφάδα, Ελληνικό Αργυρούπολη, Καλιθέα, Μοσχάτο Ταύρο, Νέα Σμύρνη και Παλιό Φάληρο. Πάρα πολύ ωραία. Και τώρα, βέβαια, θέλω να ρωτήσω και το εξής, κλείνοντας. Πώς μπορεί να σας βρει εσάς τώρα ο ψηφοφόρος στο ψηφοδέλτιο, πώς μπορεί να βάλει το σταυρό στο όνομά σας? Εμείς βέβαια το όνομά σας το γράφουμε στους τίτλους μας, όλο το όνομά σας, αλλά καλό είναι να το πείτε και εσείς. Ο κόσμος θα μπορεί να με ψηφίσει με το όνομα Γκαλένα Νικόλοβα Χαϊνά, σε παρένθεση Βελίκοβα. Είναι το πατρικό σας και του συζύγου, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Κυρία Τσέγκου, θα χρησιμοποιήσω όμως και την ευκαιρία να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την ευκαιρία που μου δώσατε να βρεθούμε εδώ στο στούντιο σήμερα και να συνομιλήσουμε. Και εκτιμώ πάρα πολύ τη στήριξή σας από το βάθος της καρδιάς μου. Να είστε καλά. Απευθύνομαι και σε όλο τον κόσμο και θέλω να πω πραγματικά, υπόσχομαι να εργαστούμε με ενθουσιασμό και αφοσίωση για το καλό της Αττικής. Κυρία Βελίκοβα, ειλικρινά ήταν ιδιαίτερη χαρά να είμαστε σήμερα έτσι μαζί εδώ στο στούντιο, να μοιραστείτε τις σκέψεις σας, τις ιδέες, τις προτάσεις σας στην περιφέρεια Αττικής. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε ένας απλός άνθρωπος, αυθεντικός άνθρωπος και με δομημένη σκέψη. Σας εύχομαι ολόψυχα καλή επιτυχία, γιατί την αξίζετε πραγματικά. Και όσο για εσάς, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε και σας εύχομαι να έχετε καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.